Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στο φιλόξενο χώρο του ξενοδοχείου Μαριάννα βρισκόμαστε, όπου μεσούσης της προεκλογικής περίοδου, μάλλον προς το τέλος πάμε για να είμαι και πιο συγκεκριμένος, έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά και την ιδιαίτερη τιμή να φιλοξενούμε εδώ τον πρόεδρο της Δημάρχης της Δημοκρατικής Αριστεράς, τον κύριο Φώτη Κουβέλη. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδέχτηκε την πρόσκληση, βρίσκεται εδώ. Του εύχομαι καλή δύναμη, καλό αγώνα και καιρός είναι να ενημερωθούμε κι εμείς από τις απόψεις του για το τι μέλη γενέστε στις προσεχείς εκλογές. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, κύριε Λάτσα, για την πρόσκληση. Και να είστε καλά. Και εσείς. Θέλω να ρωτήσω, καταλαβαίνετε ότι το πολιτικό θερμόμετρο έχει ανέβει, η αντιπαράθεση είναι πάρα πολύ μεγάλη, πάρα πολύ δυνατή θα έλεγα, και θέλω να μου πείτε, να μπούμε κατευθείαν στα βαθιά, γιατί και ο χρόνος είναι περιορισμένος, αν πιστεύετε ότι η επόμενη μέρα των εκλογών θα είναι καλύτερη για τη χώρα μας. Πράγματι, σε 9-10 ημέρες ο ελληνικός λαός καλείται να αποφασίσει για την πορεία του τόπου. Κατά συνέπεια, η πορεία του τόπου βρίσκεται στα χέρια του ελληνικού λαού. Οι Έλληνες πολίτες, άνδρες και γυναίκες, καλούνται με την ψήφο τους να αποφασίσουν τι θέλουν. Τι θέλουν και τι επιλέγουν ως πολιτικοί. Και μάλιστα σε μια ιδιαίτερη στιγμή, σε μια καμπή της ελληνικής κοινωνίας αλλά και της χώρας. Η ελληνική κοινωνία αντιμετωπίζει τεράστια προβλήματα. Η μεσαία τάξη έχει αποδιαρθρωθεί, έχει διαλυθεί. 1,5 εκατομμύριο συμπολίτες μας είναι στην ανεργία και περίπου 6 εκατομμύρια συμπολίτες, Έλληνες πολίτες, άνδρες και γυναίκες, βρίσκονται πολύ κοντά στη φτώχεια. Πρέπει ακόμη να σημειώσω ότι σε αυτό το 1,5 εκατομμύριο ανέργων πολιτών, τραγικοί πρωταγωνιστές και τραγικές πρωταγωνίστρες είναι οι νέες γυναίκες και οι νέοι άντρες. Ο ανθός της νεολαίας μας έχει φύγει στο εξωτερικό. Και πρέπει, κύριε Λάτσα, να επισημάνω ότι αυτή η γενιά, η οποία αφήνει την πατρίδα και φεύγει έξω, είναι η πιο μορφωμένη γενιά που υπήρξε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Άρα όλα αυτά τα προβλήματα πρέπει να βρουν τη λύση τους. Και η χώρα πρέπει να πορευθεί σταθερά μέσα στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Κατά συνέπεια, μόνο με την αλλαγή της πολιτικής, μόνο με μια προοδευτική αλλαγή της πολιτικής, είναι δυνατόν να αρχίσουν να αντιμετωπίζονται αυτά τα μεγάλα προβλήματα που λίγο πριν περιληπτικά, αλλά νομίζω με σαφήνεια σας εξέθεσα. Προχωρήσατε σε μια συνεργασία με τους πράσινους, μια συνεργασία με την εμπειρία και του κυρίου Χρυσόγελου αλλά και του συνδυασμού του, η οποία έχει οικολογικές ευαισθησίες και όχι μόνο, θα έλεγα, γιατί το οικολόγοι δεν είναι, ή οι πράσινοι γενικότερα δεν είναι μόνο ευαισθητοποιημένοι σε περιβαλλοντικά θέματα, είναι και σε γενικότερα σε όλη την πολιτική. Πρόκειται για την λεγόμενη πολιτική οικολογία. Έτσι. Και αυτή η συμπαράταξη, κύριε Λάτσα, δεν είναι ευκαιριακή. Αυτή η συμπαράταξη δεν βρέπει μόνο την κάλπη της 25ης Ιανουαρίου, αλλά είναι μια συμπαράταξη η οποία ακριβώς έρχεται να οδηγήσει στη συνεργασία δύο χώρων, όπως είναι η ανανεωτική μεταρρυθμιστική αριστερά που εκφράζεται από την δημοκρατική αριστερά και η πολιτική οικολογία, η οποία εκφράζεται από τους πράσινους, με τους οποίους έχουμε συμπαραταχθεί ως δημοκρατική αριστερά. Οπότε θα έχουμε προφανώς και ένα καλύτερο αποτέλεσμα σε σχέση βέβαια με το συνδυασμό αυτό και με το εκλογικό αποτέλεσμα που θα προκύψει από την κάλπη. Προφανώς αυτό μου λέτε. Ναι, οι συνδυασμοί μας, οι συνδυασμοί της συμπαράταξης πράσινη δημοκρατική αριστερά, χωρίς καμία αυταρέσκεια σας λέω ότι είναι πάρα πολύ καλή. Αν δει κανείς και το ψηφοδέλτιο της Επικρατείας, το οποίο θέτουμε στην κρίση του ελληνικού λαού, με πρώτο στην κατάταξη τον Βασίλη Βασιλικό, συμπατριώτη σας άλλωστε, είναι ψηφοδέλτια που προέρχονται μέσα από την κοινωνία, είναι πολίτες της κοινωνικής παρουσίας, των κοινωνικών αγώνων, άνδρες και γυναίκες, και είναι ψηφοδέλτια ανανεωμένα σε ποσοστό 65%. Δικαιούμαστε κατά συνέπεια να λέμε και να λέμε υπερήφανα ότι έχουμε από τα καλύτερα ψηφοδέλτια σε ολόκληρη την Ελλάδα. Κύριε Πρόεδρε, δεν θα μπω στη λογική να υιοθετήσω την λέξη μπαλαντέρ για τη δημοκρατική αριστερά που ακούγεται από συναδέλφους σας, πολιτικούς αντιπάλους κτλ. Ωστόσο βέβαια ο κόσμος ρωτάει και θέλει να μάθει τι έγινε με το ΣΥΡΙΖΑ, γιατί χάλασε αυτή η σχέση, αν θέλετε, η πολιτική σχέση, η οποία πήγε να αναπτυχθεί
Πού οφείλεται αυτό και αν υπάρχουν ευθύνες κατά τη δική σας κρίση και στη Δημάρα αλλά και στο ΣΥΡΙΖΑ? Τον Ιούλιο που μας πέρασε είχα απευθύνει μια πρόταση με επιστολή μου με 12 σημεία για το περιεχόμενο της προοδευτικής διακυβέρνησης του τόπου. 12 σημεία τα οποία είχαν σχέση με συμφωνία που έπρεπε προγραμματικού χαρακτήρα να υπάρξει για την αντιμετώπιση του δημόσιου χρέους. Το δημόσιο χρέος, να κάνω μια παρένθεση, δεν είναι βιώσιμο, δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί και πρέπει να αναδιαρθρωθεί για την πορεία της χώρας μέσα στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Μία πρόταση διαλόγου που έπρεπε να οδηγήσει σε προγραμματική συμφωνία για τα ζητήματα της ανάπτυξης, του πρωτογενούς τομέα παραγωγής, για την καινοτομία, για το φορολογικό σύστημα που έχει ρημάξει τη μεγάλη πλειονότητα του ελληνικού λαού, αλλά και για άλλα θέματα. Αυτή την πρόταση την είχα απευθύνει και προς τον ΣΥΡΙΖΑ και προς το Ποτάμι και προς το ΠΑΣΟΚ και προς τους οικολόγους πράσινους και προς τους πράσινους. Το ΜΕΝ ΠΑΣΟΚ δεν είχε κανένα λόγο συμμετοχής σε αυτόν τον διάλογο, διότι το ΠΑΣΟΚ με τον κύριο Βενιζέλο παρέμεινε σταθερό στην πολιτική, την αδιέξοδη πολιτική που χάρασε από κοινού με τον κύριο Σαμαρά, με τη Νέα Δημοκρατία. Το Ποτάμι αρνήθηκε να συνομιλήσει, διαλέγοντας τον δικό του τρόπο και τον δικό του δρόμο. Και ανταποκρίθηκαν σε αυτή την πρόταση διαλόγου και ο ΣΥΡΙΖΑ και οι δυνάμεις της πολιτικής οικολογίας και προχωρήσαμε. Και ενώ ήταν η συμφωνία μας πάρα πολύ κοντά στο να εξασφαλιστεί, ο ΣΥΡΙΖΑ ανακοίνωσε ότι η όποια συνεργασία προϋποθέτει προσχώρηση στο δικό του πρόγραμμα, στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης όπως το έλεγε. Αντιλαμβάνεστε κατά συνέπεια ότι δεν ήταν δυνατό να προχωρήσει η οποιαδήποτε συνεργασία. Και προχώρησε με τους πράσινους με τους οποίους συμπαρατασσόμεθα. Κοιτάξτε, οι οποιασδήποτε συνεργασίες, οι οποιασδήποτε συγκλήσεις για να έχουν αποτελέσματα, για να εξυπηρετούν την Ελλάδα, να εξυπηρετούν την ελληνική κοινωνία, τους Έλληνες πολίτες, την αντιμετώπιση των μεγάλων προβλημάτων αυτού του τόπου, πρέπει να εξασφαλίζουν πολιτικό προγραμματικό περιεχόμενο. Κατά συνέπεια, γι' αυτό το λόγο και δεν υπήρξε η οποιαδήποτε συνεργασία προεκλογικά με το ΣΥΡΙΖΑ, παρά μόνο με τους πράσινους, οι οποίοι πράγματι σε ένα κοινό πρόγραμμα έχουν προστρέξει και αυτοί και εμείς και έχουμε συμφωνήσει. Επειδή δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε συχνά πολιτικούς αρχηγούς, αν και αυτές τις εκλογές πέρασαν σχεδόν όλοι από τη Δράμα, ήταν πρωτοφανές αυτό το οποίο συνέβη, θέλω να σας ρωτήσω αν αισθανθήκατε κάποια στιγμή ότι σας εκμεταλλεύτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, μιλάω για την πρόθεση, με τον πρόθεση ψήφου με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, και τελικά ήταν ένα θέμα που συζητήθηκε ότι μάλλον ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε τη δουλειά του και τελικά άφησε τη Δημάρα απ' έξω. Είναι έτσι? Όχι, ή δεν είναι έτσι. Λόγια του καφενείου, να το πω έτσι απλά? Δεν είναι έτσι. Αυτός είναι και εύκολος και αβάσιμος λόγος και πολλές φορές γίνεται και λόγος επιθετικός προς τη δημοκρατική αριστερά. Να θυμίσω, κύριε Λάτσα, ότι εμείς είχαμε περί τα τέλη Σεπτεμβρίου είχαμε αποφασίσει όλοι οι βουλευτές της Δημοκρατικής Αριστεράς και το συνέδριό μας, το οποίο τελείωσε 3-4 Οκτωβρίου, ότι δεν θα ψηφίσουμε για την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, διότι θέλουμε να ανοίξει ο δρόμος προκειμένου να πάμε στην λυτρωτική διαδικασία των εκλογών. Και επαναλαμβάνω την συγκεκριμένη φρασεολογία που είχα επιλέξει τότε, την λυτρωτική, έλεγα, διαδικασία των εκλογών. Ήταν τελείως ανεξάρτητο αυτό από την τότε προωθούμενη διαδικασία συζητήσεων για την προγραμματική συμφωνία. Ήταν δική μας απόφαση και το πράξαμε διότι απουσίαζε η κάθε συνένεση η οποία απαιτείται να υπάρχει προκειμένου να εκλεγεί πρόεδρος της Δημοκρατίας. Γιατί το Σύνταγμα θέλει 180 ψήφους ως ελάχιστο αριθμό ψήφων για την εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας? Θέλει τον αριθμό των 180 κατελάχιστον ακριβώς διότι θέλει να υπάρχουν συνενέσεις. Και οι συνενέσεις δεν είναι μια γενική και αφηρημένη έννοια, αλλά οι συνενέσεις προκύπτουν στη βάση συγκεκριμένης πολιτικής, συγκεκριμένου περιεχομένου πολιτικής. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να μην ψηφίσουμε και όλη η κοινοβουλευτική ομάδα, όλοι οι βουλευτές της κοινοβουλευτικής ομάδας της Δημοκρατικής Αριστεράς δεν εψήφισαν πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αλλά μια και μιλάμε για συνενέσεις, θυμηθείτε,
ως πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς είχα ζητήσει με έναν δημόσιο τρόπο και μάλιστα με την τότε επίσκεψή μου και συζήτησή μου με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παπούλια. Και είχα απευθύνει μια πρόταση προς όλες τις πολιτικές δυνάμεις, προφανέστατα και στον κύριο Σαμαρά και στον κύριο Βενιζέλο, δηλαδή και στη Νέα Δημοκρατία και στο Πασόκ. Και τους είπα, ελάτε, ανεξάρτητα από τις διαφωνίες που έχουμε, ανεξάρτητα από τις αντιθέσεις που έχουμε, πέρα από τις αντιπαραθέσεις μας, οι οποίες αν θέλετε είναι και παραδεκτές και ίσως αναγκαίες στο πλαίσιο της λειτουργίας του δημοκρατικού μας πολιτεύματος, να συνεννοηθούμε και από κοινού να διαπραγματευτούμε την αναδιάρθρωση του δημοσίου χρέους. Δεν ανταποκρίθηκε ούτε ο κύριος Σαμαράς ούτε ο κύριος Βενιζέλος. Επομένως, για ποιες συνενέσεις της εποχής εκείνης που εξελέγεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μπορεί να μιλάει ο κύριος Σαμαράς ή ο κύριος Βενιζέλος? Κύριε Πρόεδρε, εσείς συμμετείχατε σε μια σειρά από συζητήσεις. Στην αρχή συμμετείχατε και στην προσπάθεια να μην καταστραφεί η χώρα όπως είχατε δηλώσει. Πιστεύετε ότι υπήρχε περίπτωση να υπάρξει συζήτηση σαν αναδιάρθρωση του χρέους, υπήρχε περίπτωση να αναστραφεί αυτό το κλίμα ή εν πάση περιπτώσει αυτές οι δεσμεύσεις που υπήρχαν από την ελληνική κυβέρνηση να διαφοροποιηθούν ή να συζητηθούν εκ νέου στο τραπέζι με τους δανειστές ή το δούνο του ή εν πάση περιπτώσει? Και εξακολουθώ να το πιστεύω και τώρα, κύριε Λάτσα. Υπάρχει λύση δηλαδή, λέτε? Πιστεύω ότι μπορεί και πρέπει να προωθηθεί μια διαπραγμάτευση για την αναδιάρθρωση του χρέους. Δεν μιλάω για μονομερείς ενέργειες, αλλά μια αναδιαπραγμάτευση για το δημόσιο χρέος, το οποίο ξεπερνάει τα 320 δισεκατομμύρια. Είναι λεφτά που πήρε η χώρα δανεικά από άλλες χώρες. Το τι έγιναν, πώς λαιλατήθηκαν, πώς δαπανήθηκαν, είναι μια συζήτηση η οποία έχει γίνει και γνωρίζει ο ελληνικός λαός. Αλλά μπορούμε, για παράδειγμα, σε αυτή την αναδιάρθρωση να αναζητήσουμε την επιμήκυνση αποπληρωμής του χρέους για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, τη μείωση των επιτοκίων, την αφαίρεση μέρους του χρέους, αλλά ακόμη το πιο σημαντικό, την αμοιβαιοποίηση του χρέους, και θα εξηγήσω τι είναι αμοιβαιοποίηση. Ένα μέρος του χρέους εντάσσεται σε ευρωομόλογα και τα ευρωομόλογα τα αναλαμβάνει εγγυητικά η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Και ξέρετε γιατί σας είπα ότι μπορεί να προωθηθεί μια τέτοια διαπραγμάτευση? Διότι πια το πρόβλημα είναι βέβαια ελληνικό, αλλά ταυτόχρονα είναι σχεδόν πανευρωπαϊκό. Για δείτε πόσο δημόσιο χρέος έχει η Γαλλία, πόσο έχει η Ιταλία, πόσο δημόσιο χρέος έχουν οι άλλες χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. Έχει οριμάσει κατά συνέπεια το όλο ζήτημα και είναι μπροστά μας η δυνατότητα να διαπραγματευτούμε με τους εταίρους μας, μένοντας σταθερά στην Ευρωζώνη, έχοντας σταθερή την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας, για να αναδιαρθρωθεί το χρέος. Διότι εάν δεν αναδιαρθρωθεί, το λέω από θέση ευθύνης απέναντι στους Έλληνες πολίτες, δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί. Και από την ώρα που δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί ή παραμένει στην κατάσταση που βρίσκεται για να εξυπηρετείται με τον τρόπο που εξυπηρετείται, αυτό θα είναι σε βάρος της ελληνικής κοινωνίας. Γιατί ο τρόπος με τον οποίο σήμερα πληρώνουμε για το δημόσιο χρέος, τι σημαίνει? Αφαίρεση χρημάτων που θα μπορούσαν αυτά τα χρήματα, αν δεν πήγαιναν στην εξυπηρέτηση του δανείου, των δανείων ακριβέστερα, του δημοσίου χρέους, αν δεν πήγαιναν όλα εκεί, πήγαιναν κάποια, να μια μορφή εξυπηρέτησης, θα πήγαιναν στην ελληνική κοινωνία. Θα πήγαιναν στην ανάπτυξη, θα πήγαιναν σε υποδομές, για να αντιμετωπίσουμε συν της άλλης και την ανεργία. Γι' αυτό πιστεύω ότι μια ουσιαστικά προοδευτική πολιτική, μια πολιτική ψυχραιμίας, φερεγγιότητας, ειλικρίνειας, μπορεί να δώσει απάντηση στην δύσκολη κατάσταση που βρίσκεται η Ελλάδα και στην δυσκολότερη που βρίσκονται οι Έλληνες πολίτες. Πάμε λίγο στη σημερινή πραγματικότητα για να κλείσουμε σιγά σιγά. Δεν ξέρω αν πιστεύετε τις δημοσκοπήσεις απόλυτα. Λένε ότι είναι φωτογραφίες της στιγμής. Οι δημοσκοπήσεις. Φωτογραφίες είναι φωτογραφίες και μάλιστα όχι μόνο της στιγμής. Πολλές φορές είναι και κουνημένες φωτογραφίες. Έχουν ένα φλου, όπως λένε οι τεχνικοί της φωτογραφίας και της τηλεόρασης. Αλλά επειδή αντιλαμβάνομαι το ερώτημά σας, κοιτάξτε, ακόμα υπάρχουν εταιρείες δημοσκοπικές στην πλειονότητά τους που δεν έχουν βάλει στο ερωτηματολόγιο που απευθύνουν στους πολίτες, με εκείνους τους πολίτες τους οποίους καλούν για να τους πούν τι θα επιλέξουν, ακόμη δεν έχει τεθεί το ερώτημα για τη συμπαράταξη πράσινη δημοκρατική αριστερά. Αλλά φεύγοντας από αυτό,
Αλλά αναφερόμενος σε αυτό, σας λέω ότι η δική μας εκτίμηση είναι ότι η συμπαράταξη πράσινη δημοκρατική αριστερά θα είναι παρούσα στην επόμενη Βουλή και θα είναι παρούσα για να δώσει όλες τις δυνάμεις προκειμένου να υπάρξει η προοδευτική πολιτική για τον τόπο που θα έχει μπροστά της ως σταθερή, αταλάντευτη αναφορά, με αταλάντευτο επίσης ενδιαφέρον τον Έλληνα και την Ελληνίδα, τους νέους ανθρώπους, την αντιμετώπιση της ανεργίας, την ανάπτυξη, τη στήριξη του πρωτογενούς τομέα παραγωγής, την αγροτιά, η οποία αυτή την ώρα είναι εκείνοι που εκφράζουν οι αγρότες μας, εκφράζουν τον πρωτογενή τομέα παραγωγής και εκεί μπορούμε να στηρίξουμε ως χώρα, αρκεί να υπάρχει σχέδιο, πρόγραμμα, αλλά και ενδιαφέρον και σταθερή πολιτική θέληση. Αυτοί μπορούν να στηρίξουν αυτός ο τομέας, ο πρωτογενής τομέας, στη συνολικότερη ανάπτυξη του τόπου. Εύχομαι να γίνει πράξη αυτό που λέτε και το εύχομαι όχι ως ευχολόγιο απλό, γιατί πιστεύω ότι η πολυφωνία βοηθάει πάρα πολύ τη δημοκρατία. Σας ευχαριστώ. Και νομίζω ότι πρέπει να είστε στο Κοινοβούλιο. Εάν πάμε όμως την επόμενη μέρα και ζητηθούν συνεργασίες, κάποιοι συνάδελφοί σας, κάποιοι πολιτικοί σας αντίπαλοι, όπως θέλετε πείτε το, μιλούν για μπαλαντέρ, ότι μπορεί να είστε. Εδώ τι γίνεται? Εμείς τώρα? δεν είμαστε μπαλαντέρα. Σε αντίθεση, για παράδειγμα, άκουγα προχθές τον κύριο Βενιζέλο ή και το Ποτάμι, διαστόματος του κυρίου Θεοδωράκη, να λένε ότι θα συνεργαστούν με όποιο πρώτο κόμμα. Μα δεν πρόκειται περί αυτού. Οι συνεργασίες δεν είναι αυτός σκοπός. Οι συνεργασίες είναι αναγκαίες όταν έχουν πολιτικό προοδευτικό περιεχόμενο. Όταν έχουν μια πολιτική για τους πολίτες, για την κοινωνία, για τη χώρα. Και ούτε εμείς παρακολουθούμε την άποψη που διατυπώνεται, για παράδειγμα, από το Ποτάμι, ότι η χώρα να διαπραγματευτεί το χρέος όταν θα είναι οικονομικά ισχυρή. Μα δεν θα μπορέσει να είναι οικονομικά ισχυρή αν δεν αντιμετωπίσει τώρα με διαπραγμάτευση το δημόσιο χρέος. Μπαλαντέρ άλλη είναι. Η δημοκρατική αριστερά με υπευθυνότητα, μαζί με τους συμπαρατασσόμενους πράσινους, με υπευθυνότητα, με σταθερότητα, προωθούμε και αγωνιζόμαστε και εργαζόμαστε να υπάρξει επί της ουσίας προοδευτική αλλαγή για τον τόπο. Πιστεύετε ότι χρειάζεται η χώρα μια κυβέρνηση της αριστεράς με αυτοδυναμία? Είναι ένα μεγάλο ερώτημα αυτό. Οι αυτοδυναμίες έχουν αποδειχθεί διαχρονικά ότι δεν έλυσαν προβλήματα, αντίθετα πολλαπλασίασαν προβλήματα. Έχουμε μπει στον αστερισμό των κυβερνήσεων συνεργασίας. Το θέμα είναι ποιας μορφής κυβερνήσεις συνεργασίας. Και οι κυβερνήσεις συνεργασίας είναι αναγκαίες, αποτελούν την χρήσιμη πορεία στο επίπεδο της κυβερνητικής εξουσίας, αρκεί να δεσμεύονται θετικά στη βάση ενός συγκεκριμένου προγράμματος. Πιστεύετε ότι μπορεί να έχουμε πάλι εκλογές? Γιατί παίζουν πολλά σενάρια και βέβαια θέλω να μου πείτε, επειδή ακούγονται διάφορα, έτσι αν έχετε εικόνα για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας που θα προταθεί από τις αριστερές κυβερνήσεις ή συγκυβερνήσεις? Δεν υπάρχει τίποτε τέτοιο σχετικό, τουλάχιστον δεν γνωρίζω. Αλλά εκείνο που πρέπει να σας πω αναφορικά με το πρώτο μέρος του ερωτήματός σας, εάν θα πάμε σε εκλογές. Κοιτάξτε, αυτό θα είναι συνάρτηση του εκλογικού αποτελέσματος. Θα εξαρτηθεί από την κατάταξη των πολιτικών δυνάμεων. Ποια σειρά θα έχει κάθε πολιτική δύναμη. Κατά συνέπεια είναι ένα ζήτημα ανοιχτό, είναι ένα ζήτημα το οποίο θα κριθεί στη βάση του εκλογικού αποτελέσματος. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε Εύχομαι καλά. Καλή επιτυχία και καλή δύναμη στον αγώνα σας που κάνετε. ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, με τον κύριο Φώτη Κουβέλη συνομιλήσαμε. Εμείς θα τα πούμε σε επόμενη εκπομπή. Να είστε καλά. Videotex.gr. Καβάλα στην είδηση.
Όλες οι ειδήσεις με ένα κλικ. Με τη δύναμη Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στο φιλόξενο χώρο του ξενοδοχείου Μαριάννα βρισκόμαστε, όπου μεσούσης της προεκλογικής περίοδου, μάλλον προς το τέλος πάμε για να είμαι και πιο συγκεκριμένος, έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά και την ιδιαίτερη τιμή να φιλοξενούμε εδώ τον πρόεδρο της Δημάρχης της Δημοκρατικής Αριστεράς, τον κύριο Φώτη Κουβέλη. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδέχτηκε την πρόσκληση, βρίσκεται εδώ. Του εύχομαι καλή δύναμη, καλό αγώνα και καιρός είναι να ενημερωθούμε κι εμείς από τις απόψεις του για το τι μέλη γενέστε στις προσεχείς εκλογές. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, κύριε Λάτσα, για την πρόσκληση. Και να είστε καλά. Και εσείς. Θέλω να ρωτήσω, καταλαβαίνετε ότι το πολιτικό θερμόμετρο έχει ανέβει, η αντιπαράθεση είναι πάρα πολύ μεγάλη, πάρα πολύ δυνατή θα έλεγα, και θέλω να μου πείτε, να μπούμε κατευθείαν στα βαθιά, γιατί και ο χρόνος είναι περιορισμένος, αν πιστεύετε ότι η επόμενη μέρα των εκλογών θα είναι καλύτερη για τη χώρα μας. Πράγματι, σε 9-10 ημέρες ο ελληνικός λαός καλείται να αποφασίσει για την πορεία του τόπου. Κατά συνέπεια, η πορεία του τόπου βρίσκεται στα χέρια του ελληνικού λαού. Οι Έλληνες πολίτες, άνδρες και γυναίκες, καλούνται με την ψήφο τους να αποφασίσουν τι θέλουν. Τι θέλουν και τι επιλέγουν ως πολιτικοί. Και μάλιστα σε μια ιδιαίτερη στιγμή, σε μια καμπή της ελληνικής κοινωνίας αλλά και της χώρας. Η ελληνική κοινωνία αντιμετωπίζει τεράστια προβλήματα. Η μεσαία τάξη έχει αποδιαρθρωθεί, έχει διαλυθεί. 1,5 εκατομμύριο συμπολίτες μας είναι στην ανεργία και περίπου 6 εκατομμύρια συμπολίτες, Έλληνες πολίτες, άνδρες και γυναίκες, βρίσκονται πολύ κοντά στη φτώχεια. Πρέπει ακόμη να σημειώσω ότι σε αυτό το 1,5 εκατομμύριο ανέργων πολιτών, τραγικοί πρωταγωνιστές και τραγικές πρωταγωνίστρες είναι οι νέες γυναίκες και οι νέοι άντρες. Ο ανθός της νεολαίας μας έχει φύγει στο εξωτερικό. Και πρέπει, κύριε Λάτσα, να επισημάνω ότι αυτή η γενιά, η οποία αφήνει την πατρίδα και φεύγει έξω, είναι η πιο μορφωμένη γενιά που υπήρξε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Άρα όλα αυτά τα προβλήματα πρέπει να βρουν τη λύση τους. Και η χώρα πρέπει να πορευθεί σταθερά μέσα στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Κατά συνέπεια, μόνο με την αλλαγή της πολιτικής, μόνο με μια προοδευτική αλλαγή της πολιτικής, είναι δυνατόν να αρχίσουν να αντιμετωπίζονται αυτά τα μεγάλα προβλήματα που λίγο πριν περιληπτικά, αλλά νομίζω με σαφήνεια σας εξέθεσα. Προχωρήσατε σε μια συνεργασία με τους πράσινους, μια συνεργασία με την εμπειρία και του κυρίου Χρυσόγελου αλλά και του συνδυασμού του, η οποία έχει οικολογικές ευαισθησίες και όχι μόνο, θα έλεγα, γιατί το οικολόγοι δεν είναι, ή οι πράσινοι γενικότερα δεν είναι μόνο ευαισθητοποιημένοι σε περιβαλλοντικά θέματα, είναι και σε γενικότερα πρόκειται για την λεγόμενη πολιτική οικολογία. Έτσι. Και αυτή η συμπαράταξη, κύριε Λάτσα, δεν είναι ευκαιριακή. Αυτή η συμπαράταξη δεν βρέπει μόνο την κάλπη της 25ης Ιανουαρίου, αλλά είναι μια συμπαράταξη η οποία ακριβώς έρχεται να οδηγήσει στη συνεργασία δύο χώρων, όπως είναι η ανανεωτική μεταρρυθμιστική αριστερά που εκφράζεται από την δημοκρατική αριστερά και η πολιτική οικολογία, η οποία εκφράζεται από τους πράσινους, με τους οποίους έχουμε συμπαραταχθεί ως δημοκρατική αριστερά. Οπότε θα έχουμε προφανώς και ένα καλύτερο αποτέλεσμα σε σχέση βέβαια με το συνδυασμό αυτό και με το εκλογικό αποτέλεσμα που θα προκύψει από την κάλπη. Προφανώς αυτό μου λέτε. Ναι, οι συνδυασμοί μας, οι συνδυασμοί της συμπαράταξης πράσινη δημοκρατική αριστερά, χωρίς καμία αυταρέσκεια σας λέω ότι είναι πάρα πολύ καλή. Αν δει κανείς και το ψηφοδέλτιο της Επικρατείας, το οποίο θέτουμε στην κρίση του ελληνικού λαού, με πρώτο στην κατάταξη τον Βασίλη Βασιλικό, συμπατριώτης σας άλλωστε. Είναι ψηφοδέλτια που προέρχονται μέσα από την κοινωνία, είναι πολίτες της κοινωνικής παρουσίας, των κοινωνικών αγώνων, άνδρες και γυναίκες, και είναι ψηφοδέλτια ανανεωμένα σε ποσοστό 65%. Δικαιούμαστε κατά συνέπεια να λέμε και να λέμε υπερήφανα ότι έχουμε από τα καλύτερα ψηφοδέλτια
σε ολόκληρη την Ελλάδα. Κύριε Πρόεδρε, δεν θα μπω στη λογική να υιοθετήσω την λέξη μπαλαντέρ για τη δημοκρατική αριστερά που ακούγεται από συναδέλφους σας, πολιτικούς αντιπάλους κτλ. Ωστόσο βέβαια ο κόσμος ρωτάει και θέλει να μάθει τι έγινε με το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί χάλασε αυτή η σχέση, αν θέλετε, η πολιτική σχέση, η οποία πήγε να αναπτυχθεί, πού οφείλεται αυτό και αν υπάρχουν ευθύνες κατά τη δική σας κρίση και στη Δημάρα αλλά και στο ΣΥΡΙΖΑ. Τον Ιούλιο που μας πέρασε είχα απευθύνει μια πρόταση με επιστολή μου με 12 σημεία για το περιεχόμενο της προοδευτικής διακυβέρνησης του τόπου. 12 σημεία τα οποία είχαν σχέση με συμφωνία που έπρεπε προγραμματικού χαρακτήρα να υπάρξει για την αντιμετώπιση του δημόσιου χρέους. Το δημόσιο χρέος, να κάνω μια παρένθεση, δεν είναι βιώσιμο, δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί και πρέπει να αναδιαρθρωθεί για την πορεία της χώρας μέσα στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Μία πρόταση διαλόγου που έπρεπε να οδηγήσει σε προγραμματική συμφωνία για τα ζητήματα της ανάπτυξης, του πρωτογενούς τομέα παραγωγής, για την καινοτομία, για το φορολογικό σύστημα που έχει ρημάξει τη μεγάλη πλειονότητα του ελληνικού λαού, αλλά και για άλλα θέματα. Αυτή την πρόταση την είχα απευθύνει και προς τον ΣΥΡΙΖΑ και προς το Ποτάμι και προς το ΠΑΣΟΚ και προς τους οικολόγους πράσινους και προς τους πράσινους. Το ΜΕΝ ΠΑΣΟΚ δεν είχε κανένα λόγο συμμετοχή σε αυτόν τον διάλογο, διότι το ΠΑΣΟΚ με τον κύριο Βενιζέλο παρέμεινε σταθερό στην πολιτική, την αδιέξοδη πολιτική που χάρασε από κοινού με τον κύριο Σαμαρά, με τη Νέα Δημοκρατία. Το Ποτάμι αρνήθηκε να συνομιλήσει, διαλέγοντας τον δικό του τρόπο και τον δικό του δρόμο. Και ανταποκρίθηκαν σε αυτή την πρόταση διαλόγου και ο ΣΥΡΙΖΑ και οι δυνάμεις της πολιτικής οικολογίας και προχωρήσαμε. Και ενώ ήταν η συμφωνία μας πάρα πολύ κοντά στο να εξασφαλιστεί, ο ΣΥΡΙΖΑ ανακοίνωσε ότι η όποια συνεργασία προϋποθέτει προσχώρηση στο δικό του πρόγραμμα, στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης όπως το έλεγε. Αντιλαμβάνεστε κατά συνέπεια ότι δεν ήταν δυνατό να προχωρήσει η οποιαδήποτε συνεργασία. Και προχώρησε με τους πράσινους με τους οποίους συμπαρατασσόμεθα. Κοιτάξτε, οι οποιασδήποτε συνεργασίες, οι οποιασδήποτε συγκλήσεις για να έχουν αποτελέσματα, για να εξυπηρετούν την Ελλάδα, να εξυπηρετούν την ελληνική κοινωνία, τους Έλληνες πολίτες, την αντιμετώπιση των μεγάλων προβλημάτων αυτού του τόπου, πρέπει να εξασφαλίζουν πολιτικό προγραμματικό περιεχόμενο. Κατά συνέπεια, γι' αυτό το λόγο και δεν υπήρξε η οποιαδήποτε συνεργασία προεκλογικά με το ΣΥΡΙΖΑ, παρά μόνο με τους πράσινους, οι οποίοι πράγματι σε ένα κοινό πρόγραμμα έχουν προστρέξει και αυτοί και εμείς και έχουμε συμφωνήσει. Επειδή δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε συχνά πολιτικούς αρχηγούς, αν και αυτές τις εκλογές πέρασαν σχεδόν όλοι από τη Δράμα, ήταν πρωτοφανές αυτό το οποίο συνέβη, θέλω να σας ρωτήσω αν αισθανθήκατε κάποια στιγμή ότι σας εκμεταλλεύτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, μιλάω για την πρόθεση, πρόθεση ψήφου με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τελικά ήταν ένα θέμα που συζητήθηκε ότι μάλλον ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε τη δουλειά του και τελικά άφησε τη Δημάρα απ' έξω. Είναι έτσι? Όχι, ή δεν είναι έτσι. Λόγια του καφενείου να το πω έτσι απλά? Δεν είναι έτσι. Αυτός είναι και εύκολος και αβάσιμος λόγος και πολλές φορές γίνεται και λόγος επιθετικός προς τη δημοκρατική αριστερά. Να θυμίσω, κύριε Λάτσα, ότι εμείς είχαμε περί τα τέλη Σεπτεμβρίου είχαμε αποφασίσει όλοι οι βουλευτές της Δημοκρατικής Αριστεράς και το συνέδριό μας, το οποίο τελείωσε 3-4 Οκτωβρίου, ότι δεν θα ψηφίσουμε για την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, διότι θέλουμε να ανοίξει ο δρόμος προκειμένου να πάμε στην λυτρωτική διαδικασία των εκλογών. Και επαναλαμβάνω την συγκεκριμένη φρασεολογία που είχα επιλέξει τότε, την λυτρωτική, έλεγα, διαδικασία των εκλογών. Ήταν τελείως ανεξάρτητο αυτό από την τότε προωθούμενη διαδικασία συζητήσεων για την προγραμματική συμφωνία. Ήταν δική μας απόφαση και το πράξαμε διότι απουσίαζε η κάθε συνένεση η οποία απαιτείται να υπάρχει προκειμένου να εκλεγεί πρόεδρος της Δημοκρατίας. Γιατί το Σύνταγμα θέλει 180 ψήφους ως ελάχιστο αριθμό ψήφων για την εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας? Θέλει τον αριθμό των 180 κατελάχιστον ακριβώς διότι θέλει να υπάρχουν συνενέσεις. Και οι συνενέσεις δεν είναι μια γενική και αφηρημένη έννοια, αλλά οι συνενέσεις προκύπτουν
στη βάση συγκεκριμένης πολιτικής, συγκεκριμένου περιεχομένου πολιτικής. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να μην ψηφίσουμε και όλη η κοινοβουλευτική ομάδα, όλοι οι βουλευτές της κοινοβουλευτικής ομάδας της Δημοκρατικής Αριστεράς δεν εψήφισαν πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αλλά μια και μιλάμε για συνενέσεις, θυμηθείτε, ως πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς είχα ζητήσει με έναν δημόσιο τρόπο και μάλιστα με την τότε επίσκεψή μου και συζήτησή μου με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παπούλια, και είχα απευθύνει μια πρόταση προς όλες τις πολιτικές δυνάμεις, προφανέστατα και στον κύριο Σαμαρά και στον κύριο Βενιζέλο, δηλαδή και στη Νέα Δημοκρατία και στο Πασόκ, και τους είπα, ελάτε, ανεξάρτητα από τις διαφωνίες που έχουμε, ανεξάρτητα από τις αντιθέσεις που έχουμε, πέρα από τις αντιπαραθέσεις μας, οι οποίες αν θέλετε είναι και παραδεκτές και ίσως αναγκαίες στο πλαίσιο της λειτουργίας του δημοκρατικού μας πολιτεύματος, να συνεννοηθούμε και από κοινού να διαπραγματευτούμε την αναδιάρθρωση του δημοσίου χρέους. Δεν ανταποκρίθηκε ούτε ο κύριος Σαμαράς ούτε ο κύριος Βενιζέλος. Επομένως, για ποιες συνενέσεις της εποχής εκείνης που εξελέγεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μπορεί να μιλάει ο κύριος Σαμαράς ή ο κύριος Βενιζέλος? Κύριε Πρόεδρε, εσείς συμμετείχατε σε μια σειρά από συζητήσεις. Στην αρχή συμμετείχατε και στην προσπάθεια να μην καταστραφεί η χώρα όπως είχατε δηλώσει. Πιστεύετε ότι υπήρχε περίπτωση να υπάρξει συζήτηση σαν αναδιάρθρωση του χρέους, υπήρχε περίπτωση να αναστραφεί αυτό το κλίμα ή εν πάση περιπτώσει αυτές οι δεσμεύσεις που υπήρχαν από την ελληνική κυβέρνηση να διαφοροποιηθούν ή να συζητηθούν εκ νέου στο τραπέζι με τους δανειστές ή το Βεβαίως, και εξακολουθώ να το πιστεύω και τώρα, κύριε Λάτση. Υπάρχει λύση δηλαδή, λέτε? Πιστεύω ότι μπορεί και πρέπει να προωθηθεί μια διαπραγμάτευση για την αναδιάρθρωση του χρέους. Δεν μιλάω για μονομερείς ενέργειες, αλλά μια αναδιαπραγμάτευση για το δημόσιο χρέος, το οποίο ξεπερνάει τα 320 δισεκατομμύρια. Είναι λεφτά που πήρε η χώρα δανεικά από άλλες χώρες. Το τι έγιναν, πώς λαιλατήθηκαν, πώς δαπανήθηκαν, είναι μια συζήτηση η οποία έχει γίνει και γνωρίζει ο ελληνικός λαός. Αλλά μπορούμε, για παράδειγμα, σε αυτή την αναδιάρθρωση να αναζητήσουμε την επιμήκυνση αποπληρωμής του χρέους για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, τη μείωση των επιτοκίων, την αφαίρεση μέρους του χρέους, αλλά ακόμη το πιο σημαντικό, την αμοιβαιοποίηση του χρέους, και θα εξηγήσω τι είναι αμοιβαιοποίηση. Ένα μέρος του χρέους εντάσσεται σε ευρωομόλογα και τα ευρωομόλογα τα αναλαμβάνει εγγυητικά η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Και ξέρετε γιατί σας είπα ότι μπορεί να προωθηθεί μια τέτοια διαπραγμάτευση? Διότι πια το πρόβλημα